σε ένα έρημο, αρχαίο θέατρο κάπου βαθιά στην καρδιά της Ελλάδας, ανάμεσα σε ερειπωμένους ογκόλιθους που ψιθύριζαν ιστορίες αιώνων, μια μυστηριώδης μελωδική φωνή αντιχούσε στον αέναο χώρο. Κάθε νότα, γεμάτη πόνο και παράπονο, αλλά ταυτόχρονα και μια παράξενη δύναμη, χάιδευε τις πέτρες, ανέβαινε στον ουρανό και χανόταν στην απεραντοσύνη του Αιγαίου. Ήταν μια φωνή που προκαλούσε ανατριχύλα, μια φωνή που σε τραβούσε κοντά, γεμάτη ερωτήματα. Ποια ήταν αυτή η γυναίκα? Ποια ιστορία έκρυβε πίσω από αυτές τις μελωδίες που έκοβαν την ανάσα? Ποιος ήταν ο λόγος που τραγουδούσε με τόση ψυχή σε ένα μέρος τόσο εγκαταλελειμμένο, σαν να προσπαθούσε να επικοινωνήσει με την ίδια την ιστορία? Αυτή η γυναίκα ήταν η Ελένη. Κάποτε μια πολλά υποσχόμενη τραγουδίστρια, της οποίας η φωνή ήταν το εισιτήριο για ένα λαμπρό μέλλον. Τώρα όμως ζούσε απομονωμένη σε ένα μικρό ξεχασμένο ελληνικό νησί. Η ψυχή της πληγωμένη, η καρδιά της βαριά από μια πικρή απογοήτευση. Το ταλέντο της ήταν εκεί, αδιαμφισβήτητο, αλλά η χαρά του είχε χαθεί, σκιασμένη από ένα παρελθόν που την καταδίωκε. Η Ελένη ήταν έγκυος και η εγκυμοσύνη της, αντί να φέρνει ευτυχία, ήταν μια διαρκής υπενθύμηση του ανθρώπου που της είχε ραγίσει την καρδιά του δισεκατομμυριούχου Στέφανου. Προσπαθούσε με όλη της την δύναμη να ξεχάσει το παρελθόν της μαζί του, να χτίσει μια νέα ζωή μακριά από τη χλιδί και την ψυχρή του εξουσία, για χάρη του παιδιού που μεγάλωνε μέσα της. Κάθε χαρά που ένιωθε για τον ερχομό του μωρού της συνοδευόταν από ένα αίσθημα φόβου για το τι θα έφερνε το αύριο. Οι μέρες κυλούσαν αργά και μονότονα στο νησί, γεμάτες προσπάθειες να βρει έναν ρυθμό, μια ηρεμία, πριν την έλευση του παιδιού της. Μέχρι που ένα απόγευμα, μια αναπάντεχη επίσκεψη τάραξε την εύθραυστη γαλήνη της. Ένας διανομέας, φανερά αμήχανος, της παρέδωσε έναν φάκελο με την ένδειξη «επίγον». Μέσα σε αυτόν κρυβόταν ένα εξώδικο. Η καρδιά της πάγωσε, καθώς διάβαζε τις λέξεις που έμοιαζαν να έχουν γραφτεί από έναν ξένο, έναν άνθρωπο που δεν αναγνώριζε πια. Ο Στέφανος, ο πρώην σύζυγός της, ο πανίσχυρος άντρας που είχε κάποτε αγαπήσει, διεκδικούσε την πλήρη επιμέλεια του αγέννητου παιδιού τους. Οι όροι ήταν αδιανόητοι, προσβλητικοί, απερίφραστα σκληροί. Υποστήριζε ότι η Ελένη δεν ήταν ικανή να μεγαλώσει το παιδί τους, επικαλούμενος αόριστες κατηγορίες για την ψυχική της κατάσταση και την οικονομική της αδυναμία, τις οποίες ο ίδιος είχε φροντίσει να δημιουργήσει. Το χαρτί έπεσε από τα χέρια της. Ο φάκελος γλίστρισε στο πάτωμα σαν νεκρό φύλλο. Το αίμα έβραζε στις φλέβες της, αλλά ταυτόχρονα ένιωθε μια παγωμένη ανατριχύλα να διαπερνά ολόκληρο το σώμα της. Δεν ήταν μόνο ο θυμός, ήταν η προδοσία, η αδικία, ο φόβος. Ο Στέφανος δεν ήθελε απλώς να την εκδικηθεί. Ήθελε να της αφαιρέσει το πολυτιμότερο πράγμα στη ζωή της, το παιδί τους. Η ζωή της, που μόλις τώρα προσπαθούσε να ανακτήσει το νόημά της, κινδύνευε να καταρρεύσει ξανά, πιο βίαια από ποτέ. Η ηρεμία του νησιού έγινε ξαφνικά μια ψεύτικη ασπίδα και η μοναξιά της, αντί για καταφύγιο, μετατράπηκε σε παγίδα. Η Ελένη σήκωσε το βλέμμα της προς τον ορίζοντα, όπου ο ήλιος δίδυσκε, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του κόκκινου και του πορτοκαλί, χρώματα που φώναζαν για μάχη. Έπρεπε να βρει έναν τρόπο να αντισταθεί, να προστατέψει το παιδί της από αυτόν τον αδίστακτο άνδρα. Ο αγώνας μόλις ξεκινούσε. Παρακαλούμε κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερες συναρπαστικές ιστορίες. Η Ελένη, με το εξώδικο στα χέρια της, ένιωθε τη γη να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Ξεπέρασε την αρχική παράλυση και άρχισε να αναζητά νομική βοήθεια. Επισκέφτηκε τον μοναδικό δικηγόρο του νησιού, έναν ηλικιωμένο άντρα με γενιάδα και καλοσυνάτο βλέμμα, που είχε αναλάβει κάποιες υποθέσεις της στο παρελθόν. Του εξήγησε την κατάσταση, δείχνοντάς του τα χαρτιά που είχε στείλει ο Στέφανος. Ο δικηγόρος τα διάβασε με προσοχή, ανασηκώνοντας περιστασιακά τα φρύδια του. Όταν τελείωσε, ένα βαθύ αναστεναγμό βγήκε από τα χείλη του. «Ελένη μου», είπε με μια φωνή γεμάτη λύπη, «ο Στέφανος δεν αστιεύεται. Οι απαιτήσεις του είναι εξωφρενικές, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι έχει φροντίσει να μην μπορείς να κάνεις τίποτα». Η Ελένη τον κοίταξε με απορία. «Τι εννοείται?» ρώτησε, νιώθοντας έναν κόμπο στο στομάχι της. «Εννοώ», απάντησε εκείνος,
ότι έχει φροντίσει να σου κόψει κάθε δρόμο. Έχω προσπαθήσει να επικοινωνήσω με διάφορους συναδέλφους μου στην Αθήνα, ειδικούς σε τέτοιες υποθέσεις. Όλοι αρνήθηκαν να αναλάβουν την υπόθεσή σου. Μου είπαν ότι έχουν λάβει οδηγίες να μην ασχοληθούν. Ο Στέφανος τους έχει πληρώσει ή τους έχει απειλήσει, ή και τα δύο. Ελέγχεται απόλυτα το νομικό πεδίο. Η Ελένη δεν μπορούσε να το πιστέψει. Η δύναμη του Στέφανου ξεπερνούσε κάθε φαντασία. Ήταν σαν ένα αόρατο δίχτυ να την είχε τυλίξει, στερώντας της κάθε ελπίδα. Τις επόμενες ημέρες, η Ελένη προσπάθησε να έχει πρόσβαση στους τραπεζικούς της λογαριασμούς. Προς φρίκη της, ανακάλυψε ότι ήταν όλοι παγωμένοι. Κάθε δόση, κάθε μικρή οικονομική βοήθεια που είχε λάβει από την οικογένειά της, κάθε μικρό ποσό που είχε αποταμιεύσει, όλα είχαν μπλοκαριστεί. Ο Στέφανος την είχε αφήσει απένταρη, εντελώς ευάλωτη, χωρίς κανένα μέσο να υπερασπιστεί τον εαυτό της ή το αγέννητο παιδί της. Η κίνησή του ήταν ένας κοινικός υπολογισμός, μια τακτική που είχε χρησιμοποιήσει πολλές φορές στο παρελθόν για να συντρίψει τους αντιπάλους του. Το μόνο που της είχε απομείνει ήταν ένα μικρό ποσό, μετρητών που είχε κρυμμένο για ώρα ανάγκης, το οποίο όμως δεν ήταν αρκετό για να καλύψει ούτε καν τις βασικές της ανάγκες για πολύ καιρό. Το μέλλον φάνταζε σκοτεινό, γεμάτο αβεβαιότητα. Ο Στέφανος δεν ήταν ένας απλός επιχειρηματίας. Ήταν ένας αδίστακτος μεγαλοπρεπής άνδρας, με ένα βλέμμα που μπορούσε να διαπεράσει τις ψυχές και ένα μυαλό που λειτουργούσε πάντα 2 βήματα μπροστά από τους άλλους. Η ιστορία του ήταν γεμάτη επιτυχίες, εξαγορές, συγχωνεύσεις που τον είχαν ανεβάσει στην κορυφή του επιχειρηματικού κόσμου. Αλλά πίσω από τη λάμψη και τον πλούτο κρύβονταν ιστορίες εκμετάλλευσης, αθέμητων πρακτικών και προσωπικών συντριβών που είχε προκαλέσει σε όσους τολμούσαν να σταθούν στον δρόμο του. Η αποφασιστικότητά του να ελέγξει την Ελένη και το παιδί τους ήταν αμήλικτη. Το έβλεπε ως ένα παιχνίδι εξουσίας, ένα ακόμα τρόπαιο που έπρεπε να κατακτήσει. Δεν τον ενδιέφερε η αγάπη, η ευτυχία, ούτε καν το παιδί. Τον ενδιέφερε μόνο ο απόλυτος έλεγχος. Η Ελένη, παρά την απελπισία της, δεν ήθελε να παραδοθεί χωρίς μάχη. Προσπάθησε να επικοινωνήσει απευθείας με τον Στέφανο, ελπίζοντας ότι θα μπορούσε να τον συγκινήσει, να τον κάνει να καταλάβει. Του τηλεφώνησε αμέτρητες φορές, του έστειλε μηνύματα, ακόμα και γράμματα μέσω των δικηγόρων του. Κάθε προσπάθεια ήταν μάταιη. Ο Στέφανος αρνούνταν πεισματικά να τη συναντήσει ή να μιλήσει μαζί της. Αντίθετα, της έστειλε ένα τελεσίγραφο μέσω των δικηγόρων του. Το μήνυμα ήταν ξεκάθαρο. Για να έχει οποιαδήποτε ελπίδα στο δικαστήριο, για να μπορέσει καν να διεκδικήσει το παιδί τους, έπρεπε να τραγουδήσει για αυτόν. Μια ιδιωτική ακρόαση σε ένα μέρος της επιλογής του. Η Ελένη διάβασε το μήνυμα ξανά και ξανά, με τα λόγια να χορεύουν μπροστά στα μάτια της. Ένιωσε προσβεβλημένη, ταπεινωμένη. Ήταν μια πράξη απόλυτης περιφρόνησης, μια επίδειξη δύναμης που στόχο είχε να την τσακίσει. Να την αναγκάσει να παρακαλέσει να υποταχθεί. Ο Στέφανος ήθελε να την δει να λυγίζει. Η ιδέα να τραγουδήσει για αυτόν, τον άνθρωπο που της είχε καταστρέψει τη ζωή, ήταν αφόρητη. Όμως, καθώς περνούσαν οι μέρες και η απελπισία μεγάλωνε, άρχισε να σκέφτεται ότι ίσως αυτή ήταν η μόνη της ευκαιρία, η μόνη της ελπίδα να σώσει το παιδί της. Η Ελένη, παγιδευμένη σε μια αδιέξοδη κατάσταση, ένιωθε την απελπισία να την κυριεύει ολοένα και περισσότερο. Η εγκυμοσύνη της προχωρούσε και η ανάγκη να εξασφαλίσει ένα ασφαλές μέλλον για το παιδί της ήταν πάνω από κάθε προσωπική της υπερηφάνεια ή φόβο. Με βαριά καρδιά και αφού εξάντλησε κάθε άλλη πιθανή οδό, αποφάσισε να αποδεχτεί τους όρους του Στέφανου. Η ιδέα να τραγουδήσει για αυτόν, σαν μια ταπεινωτική επίδειξη, τη συνέτριβε, αλλά η σκέψη του αγέννητου μωρού της υπερίσχυε κάθε άλλου συναισθήματος. Έστειλε ένα σύντομο ψυχρό μήνυμα στους δικηγόρους του, επιβεβαιώνοντας ότι θα εμφανιζόταν στην ακρόαση. Ο Στέφανος, με την αμήλικτη υπομονή ενός κυνηγού, είχε ήδη κάνει τις κινήσεις του. Το μέρος που επέλεξε για αυτή την παράδοξη συνάντηση δεν ήταν τυχαίο. Ήταν ένα αρχαίο θέατρο, σκαρφαλωμένο σε ένα απομακρυσμένο ελληνικό νησί, ένα μέρος που στην αρχή της σχέσης τους είχε φέρει κοντά. Εκεί, κάτω από τον ίδιο ουρανό, είχαν μοιραστεί όνειρα και υποσχέσεις για το μέλλον. Τώρα
μετατρεπόταν σε σκηνή ενός δράματος εκδίκησης και χειραγώγησης. Η Ελένη γνώριζε την επιλογή του και η ανάμνηση των ευτυχισμένων στιγμών που είχαν περάσει εκεί έκανε την τωρινή της κατάσταση ακόμα πιο οδυνηρή. Η μέρα της ακρόασης ήρθε γρήγορα. Το ταξίδι προς το νησί ήταν γεμάτο σιωπή και ένταση. Όσο πλησίαζε στο αρχαίο θέατρο, τόσο πιο βαριά γινόταν η ατμόσφαιρα. Φτάνοντας, η Ελένη κατέβηκε από το όχημα με το βλέμμα της να σαρώνει το επιβλητικό σκηνικό. Ναι, ήταν το ίδιο θέατρο, αλλά τώρα φάνταζε διαφορετικό, πιο ψυχρό, πιο απειλητικό. Ο Στέφανος την περίμενε στην πλατεία, με ένα ενιγματικό χαμόγελο στα χείλη. Ήταν ο ίδιος, επιβλητικός και αδίστακτος. Καθώς πλησίαζε, η Ελένη παρατήρησε μερικές φιγούρες να κάθονται στις πρώτες σειρές των εδωλίων, σκυμμένες και συζητώντας χαμηλόφωνα. Η καρδιά της πάγωσε. Ο Στέφανος δεν ήταν μόνος. Υπήρχαν κι άλλοι. Ο πανικός την πλημμύρισε. Προσπάθησε να διακρίνει τα πρόσωπα και τότε η φρικτή αλήθεια αποκαλύφθηκε μπροστά της. Ένας από τους άνδρες ήταν ο Μιχάλης Βρανάς, ο παγκοσμίου φήμης παραγωγός μουσικής, ένας κριτικός με τεράστια επιρροή στον χώρο. Δίπλα του καθόταν η Ειρήνη Παπαδοπούλου, μια δημοσιογράφος που φημιζόταν για τα καυστικά της άρθρα και τις αποκαλύψεις της. Ο Στέφανος, με ένα σατανικό βλέμμα, επιβεβαίωσε τους χειρότερους φόβους της. «Κάλεσα μερικούς φίλους, Ελένη», είπε με ένα ειρωνικό χαμόγελο. «Θέλω να έχεις το κοινό που σου αξίζει». Η πρόθεση του ήταν πλέον ξεκάθαρη και πολύ πιο σκοτεινή από ό,τι είχε αρχικά υποθέσει. Δεν ήθελε απλώς να την ακούσει να τραγουδάει ιδιωτικά. Ήθελε να την εξευτελίσει δημόσια, να την παρουσιάσει ως μια συναισθηματικά ασταθή, εγκυμονούσα γυναίκα που ζητούσε ελεημοσύνη σε έναν χώρο γεμάτο συμβολισμό για το παρελθόν τους. Ήθελε να καταστρέψει τη φήμη της, να την ξεγυμνώσει μπροστά σε ανθρώπους που μπορούσαν να την ανεβάσουν ή να την καταρακώσουν ολοκληρωτικά. Η Ελένη ένιωσε τις δυνάμεις της να την εγκαταλείπουν. Τα πόδια της τρέμανε και μια έντονη ναυτία την κατέκλυσε. Ο αέρας φάνταζε βαρύς, ασφυκτικός. Η παγίδα είχε στηθεί με μαεστρία και εκείνη είχε περπατήσει κατευθείαν μέσα σε αυτήν. Το όνειρο για ένα καλύτερο μέλλον για το παιδί της έμοιαζε να απομακρύνεται, να διαλύεται στον αέρα του αρχαίου θεάτρου. Πώς θα μπορούσε να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση? Πώς θα μπορούσε να τραγουδήσει όταν η ψυχή της ένιωθε τόσο πληγωμένη και προδομένη? Η φωνή της, κάποτε πηγή χαράς και δύναμης, τώρα ήταν ένα όργανο στο παιχνίδι του Στέφανου, μια υποχρέωση που έπρεπε να εκπληρώσει κάτω από τους πιο ταπεινωτικούς όρους. Παρά την ταπείνωση που ένιωθε να της καίει την ψυχή, παρά τον πόνο και την αβεβαιότητα που την κυρίευαν, η Ελένη ήξερε ότι δεν είχε άλλη επιλογή. Για το παιδί της, για την αξιοπρέπειά της, έπρεπε να ανεβεί στη σκηνή. Τα βήματά της ήταν βαριά, κάθε κίνηση μια αγωνιώδης προσπάθεια ενάντια στην εσωτερική της κατάρρευση. Στάθηκε στο κέντρο της αρχαίας σκηνής, με το βλέμμα της να περιπλανιέται στις άδειες κερκίδες, πριν σταματήσει στα τρία πρόσωπα που κάθονταν στις πρώτες σειρές. Ο Στέφανος, ο Βρανάς, η Παπαδοπούλου. Τρεις κριτές, τρεις δήμοι των ονείρων της. Πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να συγκεντρώσει τη δύναμη που της είχε απομείνει. Το μικρόφωνο βρισκόταν μπροστά της, ένα βουβό, ψυχρό αντικείμενο. Άνοιξε το στόμα της και οι πρώτες νότες βγήκαν δειλά, ένας ψίθυρος που χάθηκε στον αέρα του θεάτρου. Η φωνή της τρέμονταν, προδομένη από τα δάκρυα που πάλευε να συγκρατήσει. Ήταν μια μελωδία θλίψης, ένας ήχος απελπισίας. Ο Στέφανος την παρακολουθούσε με ένα ειρωνικό, θριαμβευτικό χαμόγελο, ικανοποιημένος από την καταράκωσή της. Ο Βρανάς και η Παπαδοπούλου, από την άλλη, έδειχναν αδιάφοροι, σαν να περίμεναν απλώς να τελειώσει αυτή η παροδία. Όμως, κάτι άρχισε να αλλάζει. Καθώς τραγουδούσε, οι λέξεις απέκτησαν νόημα, η μελωδία βάθος. Η Ελένη δεν τραγουδούσε πια για τον Στέφανο, ούτε για το κοινό της. Τραγουδούσε για την ίδια, για το μωρό που μεγάλωνε μέσα της, για όλα τα όνειρα που είχαν θρηματιστεί και για την ελπίδα που αρνιόταν να σβήσει. Η φωνή της, αρχικά αδύναμη, άρχισε να δυναμώνει. Δεν ήταν απλά ένα τραγούδι, ήταν η κραυγή της ψυχής της, ο πόνος της προδοσίας, η αγάπη για το παιδί της,
η ακατάβλητη αποφασιστικότητά της να αγωνιστεί. Κάθε νότα ήταν μια ιστορία, μια ανάμνηση, ένα κομμάτι από την ψυχή της που ξεδιπλωνόταν στον αρχαίο χώρο. Η φωνή της γέμισε το θέατρο, αναδύοντας από τα βάθη της καρδιάς της. Ήταν μια φωνή γεμάτη πάθος, οργή, αλλά και μια αστήρευτη αγάπη. Τα λόγια του τραγουδιού, που κάποτε έμοιαζαν ασήμαντα, τώρα αποκτούσαν νέα διάσταση, μετατρέποντας τον προσωπικό της πόνο σε μια καθολική κραυγή για ελευθερία και δικαιοσύνη. Οι δονήσεις της φωνής της ένωσαν το αρχαίο θέατρο με το τώρα, γεφυρώνοντας χιλιετίες, δημιουργώντας μια μαγική ατμόσφαιρα. Ο Βρανάς και η Παπαδοπούλου, που αρχικά έδειχναν πλήρη αδιαφορία, άρχισαν να ανεβάζουν το βλέμμα τους. Οι εκφράσεις τους άλλαξαν από την ανία σε έκπληξη και έπειτα σε έναν βαθύ θαυμασμό. Η ομορφιά της φωνής της, η συναισθηματική της φόρτιση, η ειλικρίνεια της ερμηνείας της τους μάγεψε. Το αρχαίο θέατρο ζωντάνεψε με την οχλοβοή και τον παλμό της μουσικής. Όχι από πλήθος, αλλά από την ένταση και τη δόνηση που προκαλούσε η Ελένη. Ήταν σαν η ίδια η πέτρα να αναπνέει μαζί της, να πάλεται στο ρυθμό της ψυχής της. Ακόμα και ο Στέφανος, ο αδίστακτος Στέφανος, έδειξε να συγκινείται. Ένα μικρό ρητίδιασμα εμφανίστηκε στο μέτωπό του, μια σπίθα αμηχανίας ή ίσως ενός ανεπιθύμητου συναισθήματος στα μάτια του. Προσπάθησε να το κρύψει, να διατηρήσει την ψυχρή του μάσκα, αλλά η μουσική, η φωνή της Ελένης, είχε διαπεράσει τους στίχους που είχε χτίσει γύρω από την καρδιά του. Ήταν μια στιγμή που ο χρόνος σταμάτησε, μια στιγμή που η τέχνη θριάμβευσε πάνω στην εκδίκηση, μια στιγμή που η Ελένη, παρά τον πόνο, άρχισε να βρίσκει τον δρόμο της προς την ελευθερία. Η Ελένη, παρόλο που η ψυχή της τσαλακώθηκε και η καρδιά της πάγωσε από τον πανικό, βρήκε ένα τελευταίο ίχνος δύναμης βαθιά μέσα της. Το βλέμμα της στράφηκε προς την κοιλιά της, εκεί όπου αναπτυσσόταν η νέα ζωή, η αθώα ύπαρξη για την οποία πάλευε. Αυτή η εικόνα, η υπόσχεση του μέλλοντος, λειτουργήσε σαν κάποιο αόρατο ελιξίριο. Μια φλόγα αναζωπυρώθηκε μέσα της, μια φλόγα αποφασιστικότητας που υπερβαίνει τον φόβο και την απόγνωση. Δεν επρόκειτο απλώς να τραγουδήσει για τον Στέφανο, ούτε για τους φίλους του. Θα τραγουδούσε για το παιδί της, για την αξιοπρέπειά της, για την ίδια την ύπαρξή της. Ανεβαίνοντας τα πέτρινα σκαλοπάτια του αρχαίου θεάτρου, κάθε βήμα ήταν μια δοκιμασία. Ο αέρας ήταν ακόμα βαρύς, αλλά τώρα η Ελένη ένιωθε διαφορετικά. Η άβρα της είχε αλλάξει, από θύμα σε μαχήτρια. Στάθηκε στο κέντρο της σκηνής, οι προβολείς του ήλιου έπεφταν πάνω της, κάνοντας τη σιλουέτα της να φαντάζει επιβλητική. Πήρε μια βαθιά ανάσα, κλείνοντας για μια στιγμή τα μάτια της, αναζητώντας τη γαλήνη που κάποτε έβρισκε στη μουσική. Όταν τα άνοιξε, το βλέμμα της ήταν σταθερό, γεμάτο πείσμα και ένα ενιγματικό φως. Και τότε, η πρώτη νότα. Ήταν δειλή, σχεδόν ψιθυριστή, φέρνοντας μαζί της όλη την οδύνη και την αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών. Η φωνή της έτρεμε, μια λεπτή κλωστή που απειλούσε να σπάσει ανα πάσα στιγμή. Ο Στέφανος χαμογέλασε περιφρονητικά, σίγουρος για την επερχόμενη αποτυχία της. Ο παραγωγός και ο δημοσιογράφος αντάλλαξαν αδιάφορα βλέμματα, έτοιμοι να επικυρώσουν την κρίση τους. Αλλά η Ελένη δεν τους άφηνε να την πάρουν από κάτω. Μέσα από το τρέμουλο άρχισε να χτίζει το τραγούδι της, νότα τη νότα, σαν να ήφαινε την ίδια της την ψυχή. Και καθώς οι στίχοι ξεδιπλώνονταν, βγήκαν από μέσα της, όχι μόνο οι μελωδίες, αλλά και το ακατέργαστο συναίσθημα. Η φωνή της άρχισε να δυναμώνει, να αποκτά βάθος, να αντυχεί στα αρχαία πετρώματα του θεάτρου. Δεν ήταν πια ένα απλό τραγούδι. Ήταν μια κραυγή, ένας θρήνος, μια προσευχή. Κάθε φράση ήταν μια ιστορία. Ο πόνος του χωρισμού, η αγωνία για το μέλλον, η ανιδιοτελής αγάπη για το παιδί που ερχόταν. Η φωνή της, κάποτε απλώς όμορφη, είχε πλέον μεταμορφωθεί σε ένα όχημα βαθιάς ανεπιτίδευτης έκφρασης. Η εγκυμοσύνη της, που κάποτε την έκανε να νιώθει ευάλωτη, τώρα της έδινε μια ασύλληπτη δύναμη, μια γήινη μητρική ενέργεια που διαπότιζε κάθε τόνο. Ο παραγωγός, Μιχάλης Βρανάς, που στην αρχή ήταν σκυθροπός, άρχισε να ανασηκώνεται. Το πρόσωπό του άλλαζε, από αδιάφορο σε έκπληκτο και μετά σε δέος.
Η δημοσιογράφος Ειρήνη Παπαδοπούλου έπαψε να σκέφτεται τα καυστικά της άρθρα. Τα μάτια της καρφώθηκαν στην Ελένη, η πένα της έμεινε ακίνητη πάνω στο σημειωματάριο. Η ατμόσφαιρα του αρχαίου θεάτρου μεταμορφωνόταν. Η ψυχρότητα έδωσε τη θέση της σε μια υποβλητική ζεστασιά και η σιωπή έσπασε από τον παλμό της μουσικής. Κάθε νότα έμοιαζε να φέρνει πίσω μνήμες αιώνων, να ξυπνάει τους απόϊχους των αρχαίων τραγωδιών, αλλά και την ελπίδα. Ακόμα και ο Στέφανος, ο πάντα ατσαλένιος, ο αδίστακτος δισεκατομμυριούχος, δεν μπόρεσε να κρύψει την επίδραση της φωνής της. Το περιφρονητικό του χαμόγελο έσβησε, αντικαταστάθηκε από ένα βλέμμα προβληματισμού, ίσως ακόμα και μιας σπίθας συγκίνησης. Προσπάθησε να το κρύψει, να φανεί αδιάφορος, αλλά η αλλαγή στο πρόσωπό του ήταν εμφανής. Η Ελένη δεν τραγουδούσε απλώς, ούτε απλώς έπαιζε έναν ρόλο. Θρηνούσε, αγαπούσε, πάλευε και όλα αυτά γίνονταν διαυγές μέσα από τη φωνή της. Η φωνή της δεν ήταν πλέον ένα εργαλείο υποχρέωσης, αλλά ένα εργαλείο απελευθέρωσης, μια δυνατή, παλόμενη έκφραση της ψυχής της. Όταν η τελευταία νότα έσβησε στον αέρα, αφήνοντας πίσω της μια εκοφαντική σιωπή, το θέατρο ήταν σε κατάσταση έκστασης. Η Ελένη είχε τελειώσει. Δεν υπήρχαν χειροκροτήματα αμέσως, μόνο μια βαθιά συλλογική ανάσα. Ήταν σαν όλοι να κρατούσαν την ανάσα τους καθ' όλη τη διάρκεια της ερμηνείας της. Η αναγέννηση της Ελένης δεν ήταν μόνο συναισθηματική, ήταν και καλλιτεχνική. Είχε ξαναβρει τη δύναμή της, την ταυτότητά της, την αξία της ως καλλιτέχνης και ως γυναίκα. Ο Μιχάλης Βρανάς ήταν ο πρώτος που ξύπνησε από τον λίθαργο. Σηκώθηκε από τη θέση του και, με ένα βλέμμα γεμάτο θαυμασμό, περπάτησε προς τη σκηνή. «Ελένη», είπε, η φωνή του τρέμουλη από συγκίνηση, «αυτό που μόλις άκουσα είναι πέρα από κάθε προσδοκία. Θέλω να σου προσφέρω ένα συμβόλαιο. Τώρα, έχεις μια φωνή που μπορεί να κατακτήσει τον κόσμο». Ήταν η ευκαιρία. Η πόρτα σε μια διεθνή καριέρα που κάποτε φάνταζε τόσο μακρινή, τώρα άνοιγε διάπλατα μπροστά της. Η Ειρήνη Παπαδοπούλου, με βουρκωμένα μάτια, πλησίασε επίσης. «Η ιστορία σου, Ελένη, είναι απίστευτη», ψιθύρισε. «Θα γράψω ένα άρθρο που θα συγκλονίσει τους πάντες. Θα αφηγηθώ την αλήθεια σου». Η πρόθεση του Στέφανου να την εξευτελίσει είχε αποτραπεί εντελώς. Αντί για καταστροφή, είχε φέρει αναγνώριση. Ο Στέφανος, παρατηρώντας τις εξελίξεις, ένιωσε μια πρωτοφανή αμηχανία. Η στρατηγική του είχε αποτύχει εντελώς. Αντί να την καταστρέψει, είχε ανοίξει το δρόμο για τη θριαμβευτική της επιστροφή. Μια σπίθα αναγνώρισης, ίσως ακόμα και μια μικρή αίσθηση μετάνοιας, άρχισε να λάμπει στα μάτια του. Είδε όχι μια πληγωμένη γυναίκα, αλλά μια δυναμική καλλιτέχνηδα, μια μητέρα έτοιμη να παλέψει για το παιδί της με όλη της την ψυχή. Η Ελένη είχε χρησιμοποιήσει τη φωνή της ως όπλο, όχι για να επιτεθεί, αλλά για να υπερασπιστεί την ίδια της την ύπαρξη και το μέλλον του αγέννητου παιδιού της. Ο Στέφανος, αντιμέτωπος με την αδυναμία του να ελέγξει την κατάσταση και ίσως με μια μικρή δόση ενοχής να αναβλύζει μέσα του, αναγκάστηκε να αναθεωρήσει τη στάση του. Η ερμηνεία της Ελένης δεν ήταν απλώς ένα τραγούδι. Ήταν μια κραυγή που άγγιξε τις πιο ευαίσθητες χορδές του, υπενθυμίζοντάς του την ουσία της σχέσης τους και την αγάπη που κάποτε μοιράστηκαν. Η παρουσία του παραγωγού και της δημοσιογράφου, αντί να την εξευτελίσει, είχε μετατραπεί σε καταλύτη για την αναγέννησή της, φέρνοντας στο φως το ασύγκριτο ταλέντο της. Δεν μπορούσε πλέον να αγνοήσει την αλήθεια που ξεδιπλώθηκε μπροστά στα μάτια του. Με μια απρόσμενη κίνηση, ο Στέφανος απέσυρε όλες τις νομικές του αξιώσεις για την πλήρη επιμέλεια. Αναγνώρισε το αναμφισβήτητο δικαίωμα της Ελένης να είναι μητέρα, όχι μόνο επειδή το κέρδισε με την ερμηνεία της, αλλά επειδή ήταν η φύση των πραγμάτων. Συμφώνησαν σε ένα διακριτικό πλαίσιο συνεργασίας για το παιδί τους, ένα πλαίσιο που θα εξασφάλιζε το καλύτερο δυνατό μέλλον γι' αυτό, χωρίς τις εντάσεις και τις συγκρούσεις του παρελθόντος. Η Ελένη με τη σειρά της δέχτηκε αυτή την ανακοχή, καθώς η καρδιά της επιθυμούσε πάνω απ' όλα την ηρεμία για το παιδί της και όχι την εκδίκηση. Οι μέρες πέρασαν και η ζωή της Ελένης πήρε μια εντελώς νέα τροπή. Το συμβόλαιο με τον Μιχάλη Βρανά υπογράφτηκε και η νέα της καριέρα ως τραγουδίστρια
ξεκίνησε με φρενήρις ρυθμούς. Η ιστορία της, όπως την κατέγραψε η Ειρήνη Παπαδοπούλου, έγινε πρωτοσέλιδο, όχι ως σκάνδαλο, αλλά ως μια λυτρωτική μαρτυρία δύναμης και αναγέννησης. Η φωνή της Ελένης, που κάποτε ήταν κλεισμένη μέσα στον πόνο και την απομόνωση, τώρα αντιχούσε σε συναυλιακούς χώρους ανά τον κόσμο, γεμάτη συναίσθημα και ελπίδα. Λίγους μήνες αργότερα, η Ελένη κρατούσε στην αγκαλιά της το μωρό της, ένα μικρό «ον» που είχε γίνει η πηγή της ακατάβλητης δύναμής της. Ήταν μια αναγνωρισμένη καλλιτέχνηδα, μια μητέρα και κυρίως μια γυναίκα που είχε βρει τη φωνή της με τον πιο απροσδόκητο τρόπο. Το τραγούδι της στο αρχαίο θέατρο δεν ήταν απλά μια πράξη επιβίωσης, ούτε μια απλή απόδειξη του ταλέντου της. Ήταν μια κραυγή ελευθερίας, μια έκφραση της ψυχής της, ένα μήνυμα ότι η αληθινή δύναμη πηγάζει από τα πιο βαθιά συναισθήματα και την ανεξάντλητη αγάπη. Η φωνή της, κάποτε ένα μέσο χειραγώγησης στα χέρια ενός άλλου, είχε μετατραπεί σε εργαλείο απελευθέρωσης, σε φορέα θριάμβου. Τα πρώτα χρόνια της αναγνώρισης ήταν έντονα, γεμάτα ταξίδια και ηχογραφήσεις, αλλά η Ελένη ποτέ δεν ξέχασε την προτεραιότητά της. Το παιδί της, ο Στέφανος, από την πλευρά του, τηρούσε τη συμφωνία τους, προσφέροντας οικονομική υποστήριξη και παρόν στη ζωή του παιδιού, χωρίς όμως να παρεμβαίνει στην προσωπική της ζωή ή την καριέρα της. Η Ελένη, καθώς νανούριζε το παιδί της με μια απαλή μελωδία, σκεφτόταν τη διαδρομή της. Από την απόγνωση στην κορυφή, από την πικρία στην αγάπη, από την απουσία φωνής στην απόλυτη έκφραση. Η ζωή της αποτελούσε πλέον απόδειξη ότι ακόμα και στις πιο σκοτεινές στιγμές, η τέχνη και η ανθρώπινη ψυχή μπορούν να βρουν τον δρόμο τους προς το φως, μετατρέποντας την αδυναμία σε δύναμη και τον πόνο σε έμπνευση. Το τραγούδι της ήταν η φωνή της ψυχής της και αυτή η φωνή θα αντιχούσε για πάντα. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάσετε το επόμενο μας βίντεο.